πόσοι είσαστε και τι θα φάμε και πω λογάκια, Ωραία, ρε. Καλά, χάσαμε, ρε. Θες να κανονίσουμε εγώ, ρε. Τι να κανονίσεις? Θες να πάμε τώρα, ρε βλάκα. Θες να πάμε τώρα. Τι να πάμε τώρα, αφού έχασες κι άλλο, να πάμε. Ωραία, αν θες να πάμε τώρα να ξαναχάσω, ρε φίλε, να ξαναχάσω. Θες να πάμε. Δεν γίνεται τώρα, επειδή είσαι εσύ βιτσιόζος και θες να χάνεις, θα την πληρώνουμε εμείς. 5 άτομα ήμασταν και ήμασταν 10 και το λες. Επειδή εσύ. Το πρόβλημά σου, φίλε. Εμείς θέμε που είσαι ανύπαρκτος και δεν μπορείς να φτιάξεις μια κλάνη της προκοπής. Δεν θέμε εμείς. Εγώ 10 άτομα είδα. 12 άτομα είδες. Πήγαινε άλλαξε τα μάτια σου για αρχή. Πήγαινε πάρε ένα ζευγάρι μάτια, ρε. Πήγαινε πάρε ένα ζευγάρι μάτια να τα αλλάξεις, να βλέπεις τι γίνεται. Είδα δεν πέφτεις που βλέπεις. Τι είπε? τσακώνεσαι, ρε. Τι λέει μωρό ανύπαρκτος? Δεν γίνονται και έτσι κάποιοι, ρε. Ρωτά να σου πούν. Ρε, είσαι χαμηλά, ρε, δεν σ' ακούω, ρε. Ανέβα λίγο πιο ψηλά σε εμάς να μιλήσουμε. Έλα λίγο στα μέτρα μας. Θες πάμε τώρα, Epic. Πάμε τώρα, Epic. Τι έπιξε τώρα, κάτσε, ας τα κράξουμε λίγο για τον κόρ που έχασε. Από όλους ρε βλάκα, θες να πάμε τώρα. Μίλα. Ρε, μην κλαίγεσαι. Μωρέ, μην κλαίγεσαι τώρα. Μην κλαίγεσαι, μην μου κλαίγεσαι τώρα. Αρχιδό παίχτη. Ανύπαρκτε, έβγαλες και εσύ γλώσσα να μιλήσεις. Βλάκα πες, μίλα, θες να πάμε Epic. Τι μίλα, εγώ σου μιλάω εδώ, σε κράζω, τι να μιλήσω, δεν πάω, εγώ το έχω πει, έτσι δεν πάω. Τώρα τι μου λες εσύ μεθυσμένε, δεν έχω πρόβλημα εγώ. Θες να πάμε Epic. Δεν σου έχω πει δεν πάω, έπικρε, το έχω πει εγώ, το έχω δηλώσει. Βλάκα, όταν απορρίπτεις Epic να μην μιλάς, μπάσταρδο. Βλάκα. Εντάξει, και εσύ όταν χάνεις γόρ μην μιλάς καθόλου. Βγάλε τον μπεκί, πήγαινε κρύψου σε καμιά πέτρα και βούλωσέ το. Υποταγή και σεβασμός στους flames. Υποταγή και σεβασμός στους flames αν υπάρχτε. Αιώνια θα ξαναγίνει. Όχι, Στιγμή που δεν ήσασταν στο γόρ, τι κράζεις ρε βλάκα. είναι στην ταινία μου ρε βλάκα, μπήκα να σε κράξω εγώ έτσι να γελάσουμε. Που μου έλεγε σε μένα παίχτη και δεν υπήρχε πουθενά. Ήσουν ο μόνος παίχτης που έφευγε με 1,5 skill. Ρε βλάκα. Με τι γενικές μπήκες ρε, με τι γενικές μπήκες 35, 40, 40, 35. Και ένα 70 μαγική. Βλάκα. Τι τρώγε 40 κάπα. Τι έτρωγα?